εκεί το όχημα. Πού να ξέρω ρε φίλε, έχω ξαναπροσγειώσει διαστημόπλιο. Από το Υπουργείο Εργασίας ήρθα. Στα αρχίδια μου που ήρθες από το Υπουργείο Εργασίας μου. Θα προσέχεις ρε μαλάκα το όχημα. Πώς κάνεις γαμώ τη στολή του γαμώ. Ρούφα, δεν ανάβει ρε γαμώ. Πού να ανάψει ρε μαλάκα, αφού δεν έχει οξυγόνο εδώ. Γαμώ, πού μας στείλανε ρε πούς. Τι πετάς κάτω ρε μαλάκα τη χώπα. Δηλαδή η πρώτη χώπα στο φεγγάρι ελληνική θα είναι. Τι θα ήταν αμερικάνικα. Έλα ρε μαλάκες, πάμε να βάλουμε τη σημαία από εκεί. Δώσε ρε την ελληνική σημαία να βάλουμε. Δεν έχω καμιά σημαία. Δώσε ρε τη σημαία να τη βάλουμε. Ποια σημαία ρε παιδιά, εγώ είχα τον αναπτήρα. Όλα αυτό θα τα κουβαλάω. Δίκιο έχει ο άνθρωπος ρε μαλάκα, έφερε τον αναπτήρα όλα αυτό σαν τα κουβάλαει. Δώσε ρε μαλάκα τη σημαία να βάλουμε. Δεν μου είπε η μαλάκα να πάγω κανένας τη σημαία. Δεν έχουμε σημαία ρε μαλάκα. Είσαι εσύ ρε. Για γέρνα λίγο να σου. Τι είναι αυτός ρε παιδιά. Εξωγήινος Kim Kardashian. Έλα εδώ να βγούμε καμιά selfie. Να ανεβάσουμε στο Instagram. Έλα. Ωραίος. Να σε καλά αδελφούλη. Να σε καλά ρε αδελφούλη. Δεν μου λέτε ρε παιδιά. Αυτός ο εξωγήινος μήπως ήταν τίποτα σημαντικό έβριμα. Άντε ρε το μαλάκα. Από εδώ μετά δεν πάει με το πόδι. Δεν πάει. Έλα ρε μαλάκα, φέρε το όχημα να συνεχίσουμε. Ωραίος, εδώ είσαι. Γαμάτο. Το μεταξύ ρε μαλάκες, δεν υπάρχει περίπτωση να μας γράψουν και για το τρικάβαλο εδώ.